Με πολύ χαρά δέχτηκα να συμμετάσχω σήμερα στην μαγιάτικη προεκλογική εκδήλωση της Ελεάνας και το έκανα με χαρά για αρκετούς λόγους. Πρώτα γιατί, όπως είπε και η ίδια, ήταν πριν από λίγα μόνο χρόνια μαθήτριά μου, από τις καλές μαθήτριες, αυτές που λέμε πρόθυμες μαθήτριες, εργατικές μαθήτριες, που έψαχνε και ερευνούσε. Αλλά είχε από τότε αυτό που νομίζω το διαπιστώσαμε όλοι μας, μια αισιόδοξη αντίληψη των πραγμάτων, μια αγωνιστική διάθεση, πολύ, και μια διάθεση να μετέχει στα κοινά. Να μετέχει στα κοινά όχι με ιδιοτέλεια, αλλά να μετέχει στα κοινά γιατί ήταν παθιασμένη και παθιάζεται, από ό,τι ξέρω, με μερικές ιδέες. Αυτός είναι ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος που με έκανε να μετάσχω είναι γιατί θεωρώ ότι οι οικολόγοι, πράσινοι, είναι ένα κόμμα που πολιτικά αδικείται. Η απήχησή του δεν αντιστοιχεί, και αυτό είναι νομίζω δυστύχημα πολιτικό, δεν αντιστοιχεί με την πολιτική του σημασία. Είχα την ευκαιρία να συμμετάσχω σε μια εκδήλωση των οικολόγων πριν από ένα μήνα και εντυπωσιάστηκα. Εντυπωσιάστηκα από τους νέους ανθρώπους που μετήχαν, εντυπωσιάστηκα από τον ιδεαλισμό τους, εντυπωσιάστηκα από τη ρομαντική πολιτική διάθεση που έδειχναν και επίσης εντυπωσιάστηκα, και αυτό δεν είναι πάντα θετικό για την πολιτική, από το συλλογικό τρόπο με τον οποίο δρούσαν. Είχαν ένα λόγο ευρωπαϊκό και αυτός ο ευρωπαϊκός λόγος λείπει. Είναι ο μόνος προοπτικά, ιστορικά, ρεαλιστικός δρόμος. Ο δρόμος που λέει ότι δεν μπορούμε, όπως δεν μπορούμε να έχουμε περιβάλλον, οικοσύστημα στον τόπο το δικό μας και βιώσιμη ανάπτυξη εάν δεν έχουμε ένα υγιές περιβάλλον και οικοσύστημα και μια βιώσιμη ανάπτυξη στην Ήπειρο που λέγεται Ευρώπη. Κάθε άλλη προσπάθεια που κάνουμε στον τόπο μας είναι μάταια. Γιατί ό,τι μολύνεται και το ξέρουμε δίπλα μας, αφορά και εμάς. Αυτό το πράγμα, ακριβώς το ίδιο, ισχύει και στο επίπεδο της οικονομίας από τη στιγμή που είμαστε σε μια ενιαία αγορά. Ισχύει δε πολύ περισσότερο σε μια οικονομία που έχει κοινό νόμισμα. Καλός ή κακός. Από τη στιγμή που ανήκουμε σε σε έναν τόπο, σε μια ένωση ευρωπαϊκή, σε μια οικονομική ένωση που έχει κοινό νόμισμα, δυστυχώς ή ευτυχώς είμαστε υποχρεωμένοι να υποστούμε την κοινή μοίρα των συνεπειών αυτού του νομίσματος. Δεν θα πω σε λεπτομέρειες οικονομικές, νομίζω ότι είναι αρκετά κατανοητά αυτά που θέλω να πω. Θέλω να πω από τη στιγμή που έχουμε ενώσει τις τύχες μας. Επαναλαμβάνω, καλός ή κακός δεν είναι τη στιγμή σε αυτό το θέμα μας. Με την Ευρώπη, με την οικονομία της Ευρώπης, κάποια στιγμή που έχουμε κοινό νόμισμα, είμαστε υποχρεωμένοι να υποστούμε τις συνέπειες του κοινού αυτού νομίσματος. Και αλλά και να ωφεληθούμε από αυτό το νόμισμα, εάν πορευτούμε σύμφωνα με τους κανόνες του κοινού αυτού νομίσματος. Εάν δηλαδή το νόμισμα αυτό μας έδινε κάποια ευημερία για 10 χρόνια, σημαίνει ότι κάτι εμείς και οι άλλοι, η οικονομία δεν πήγε καλά και πρέπει να διορθωθεί. Είτε από εμάς είτε από τους άλλους. Ή και από εμάς και από τους άλλους. Και πάντως, εάν δεν πάει καλά η Ευρώπη, θα πάμε κι εμείς. Αλλά και αν εμείς, για να πάμε και καλά εμείς, είμαστε νομίζω αναγκασμένοι να απαντήσουμε μαζί με την Ευρώπη. Είχαν το χαρισματικό ηγέτη τον Κομπεντή, που συμβολίζει την εξέγερση του Μαΐου. Έναν που συμβολίζει, θα έλεγα, την πολιτική, οικολογική άνοιξη. Και αυτόν τον πολιτικό ηγέτη, δεν ξέρω, νομίζω πως δεν τον εκμεταλλευτήκατε πολιτικά όσο θα έπρεπε. Γιατί είναι ένας χαρισματικός, συμβολίζει, επαναλαμβάνω, μια ιστορία, ένα όραμα και μια ουτοπία μαγιάτικη του 1969, αλλά και δίνει και αγώνα συστηματικά πεπισμένος ευρωπαϊστής σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτός ήταν ο δεύτερος λόγος που με έκανε να έρθω σήμερα εδώ. Ο τρίτος είναι, θα έλεγα, πιο προσωπικός. Με την Ελεάνα έχουμε ιδρύσει, θα έλεγα,
έχει ιδρύσει μαζί μας την Ένωση Πολιτών Θεσσαλονίκης για το περιβάλλον και τον πολιτισμό, μια ένωση περιβαλλοντολογική τη λέγαμε τότε, οικολογική θα την ονομάζαμε σήμερα, μια ένωση που ιδρύθηκε πριν από 20 χρόνια και υπάρχει ακόμα, βέβαια έχει κάπως πέσει σε αδράνεια. Όταν ιδρύθηκε είχε πολύ δυναμισμό, είχε πολλά εκλεκτά στελέχη, δεν θέλω να αναφέρω ονόματα για να μην πολιτικοποιήσω περισσότερο την συζήτηση και για να μην μεταθέσω τη σημερινή σημασία της συγκέντρωσης σε άλλα θέματα. Είχε ασχοληθεί πολύ με τα ζητήματα τα περιβαλλοντολογικά της Θεσσαλονίκης, με το πράσινο της Θεσσαλονίκης, με την παραλία. Είχε ασχοληθεί με την προστασία των αρχαιολογικών χώρων πάρα πολύ και αυτό και το εκτίμησε ιδιαίτερα διότι η Ελεάνα διάλεξε αυτό το ωραίο περιβάλλον, το ανοιχτόκαρδο, αλλά που περιβάλλεται από αυτή την ιστορία, την μνήμη και τα ωραία τα αγάλματα γύρω μας. Και φυσικά ασχολήθηκε πάρα πολύ με τα ζητήματα της οικολογίας και με τη διατήρηση των παλαιών οικοδομημάτων της Θεσσαλονίκης. Πρωτοστάτησε η Ελεάνα, μέχρι και σήμερα ακόμα πρωτοστατεί στο θέμα του Λατίνη και σε πάρα πολλά άλλα. Ήταν πρωτοπόρος, αγωνίστρια, κατέβαινε στην Αθήνα. Ήταν πολύ ευχάριστη, πολύ δημιουργική, πολύ αισιόδοξη η παρουσία της όλα αυτά τα χρόνια στην Ένωση Πολιτών και πολύ ουσιαστική η συμμετοχή της. Πιστεύω ότι συνεχίζει, την βλέπω, την παρακολουθώ, χαίρομαι. Χαίρομαι γιατί συνεχίζει με το ίδιο πνεύμα αισιοδοξίας, με την ίδια διάθεση, με την ίδια πολιτική ανιδιοτέλεια και αυτό θέλω να το τονίσω και θα έλεγα με τον ίδιο ιδεαλισμό. Έχει έναν ιδεαλισμό η Ελλάδα. Θυμάμαι ότι πριν από προχθές που παρακολούθησα μια παρέμβασή της στην τηλεόραση, έκανε αυτό που κάνουν οι οικολόγοι, αλλά το έκανε νομίζω στο τετράγωνο η Ελεάνα. Μιλούσε για το όραμα της Ευρώπης, για το όραμα της βιώσιμης ανάπτυξης, είναι πράγματι όραμα. Έλα που στην εποχή μας τα οράματα πια δεν συγκινούν όπως συγκινούσαν τις άλλες εποχές, όταν ο άλλος περνάει εξαιρετικά δύσκολες στιγμές, όταν έχουν οικονομικά προβλήματα επιβίωσης. Η λέξη όραμα δεν έχει πολιτικό αντίκρισμα, δεν έχει πολιτικό αποτέλεσμα. Φυσικά για όσους μπορούν ακόμα να σκεφτούν και να οραματίζονται και να ονειρεύονται ότι και χωρίς όνειρο, εντάξει με λόγο, αλλά και χωρίς όνειρο δεν είναι δυνατόν να αλλάξουμε τίποτα στον τόπο μας, θα πρέπει να στρατευτούν και να ψηφίσουν μόνοι τους τη δύναμη και να σταυρώσουν θετικά την Ελεάνα, γιατί πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ θετική, πολύ αισιόδοξη παρουσία για τον τόπο και για την πόλη μας. Τώρα μου επιτρέψετε όμως κάτι που ξέχασα, κάτι που εκτίμησα ιδιαίτερα στην Ελεάνα για να δείξω την ανιδιοτέλειά της, την πολιτική, τον ιδεαλισμό της και τον ρομαντισμό της. Η Ελεάνα δεν έχει ασχοληθεί μόνο με τα περιβαλλοντολογικά προβλήματα και τα οικολογικά. Έχει ασχοληθεί και έχει αγωνιστεί και με άλλα ζητήματα που έχουν σχέση με τις μειονότητες τις θρησκευτικές, που έχουν σχέση με τις θρησκευτικές ταυτότητες στον τόπο μας, με το σεβασμό του άλλου, το σεβασμό της εταιρότητας της θρησκευτικής. Έχει συμμετάσχει με την ψυχή της από ό,τι ξέρω και πράγματι δεν σας το κρύβω ότι πάντα τη θαυμάζω πώς τα καταφέρνει. Να είναι επαγγελματίας, να είναι μητέρα και ταυτόχρονα να είναι αγωνίστρια, να συμμετέχει σε όλα αυτά. Δεν ξέρω αν οφείλεται στην ίδια ή στους γονείς της. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι οφείλεται στην ίδια. Αλλά είναι πράγματι μια πολύ ωραία περίπτωση και χαίρομαι που την είχα μαθήτρια, χαίρομαι που με δίπλα σήμερα, χαίρομαι που ήταν στην Ένωση Πολιτών Θεσσαλονίκη και το περιβάλλον με τον πολιτισμό και της έχουμε μόνιμο την καρδιά να ανταμευθεί για το καλό, επαναλαμβάνω, του τόπου και της πόλης μας στην Κυριακή. Σας ευχαριστώ πολύ.